Εξυπηρέτηση πελατών στις μικρές επιχειρήσεις. Γράφει ο κύριος Φούσα στο βιβλίο του «Οδηγός ανάπτυξης για μικρές επιχειρήσεις» ότι ο Φρεντ Ράιχελτ, συγγραφέας και αρθρογράφος στο Harvard Business Review, παρουσίασε τους λόγους που δεν αγοράζουν ξανά οι πελάτες από την ίδια επιχείρηση. Λόγοι που δεν αγοράζουν ξανά οι πελάτες από την ίδια επιχείρηση. Κακή εξυπηρέτηση, 68%. Δυσαρεστημένη από προϊόν υπηρεσία, 14%. Πρόταση ανταγωνιστή, 9%. Επηρεάστηκαν από συγγενή φίλο, 5%. Μετακόμιση, 3%. Θάνατος, 1%. Σκεφτείτε ότι από μια κακή εξυπηρέτηση εντός λίγων λεπτών μπορεί να πληγεί το κύρος σας, για το οποίο αγωνιστήκατε πολύ να το αποκτήσετε. Δεν γλιτώνει κανένας επιχειρηματίας από τις επιπτώσεις αν δεν φροντίζει να υποστηρίζονται οι άνθρωποι οι οποίοι πλήρωσαν να αγοράσουν τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες του. Είναι κοινή λογική το να εξυπηρετείτε πολύ καλά τους πελάτες σας και να αντιμετωπίζετε ικανοποιητικά τα παράπονά τους, αλλά έχει διαπιστωθεί ότι δεν εφαρμόζεται με επάρκεια από όλες τις επιχειρήσεις. 10 κατηγορίες κακής εξυπηρέτησης και αδιάφορης αντιμετώπισης των παραπονούμενων πελατών. 1. Απρόθυμη συμπεριφορά υπαλλήλων. 2. Ελαττωματικά προϊόντα. 3. Καθυστερημένη διεκπεραίωση παραγγελιών. 4. Μη επαρκής διευκρίνηση στις ερωτήσεις των πελατών. 5. Μη τήρηση των όρων εγγύησης. 6. Άρνηση αλλαγής ελαττωματικών προϊόντων. 7. Μεγάλος χρόνος επισκευής προϊόντος. 8. Μεγάλος χρόνος ανταπόκρισης σε τηλεφωνική κλήση του πελάτη. 9. Προσβλητική αντιμετώπιση του πελάτη που κάνει παράπονα. 10. Χαμηλότερη ποιότητα προϊόντος από την αναμενόμενη σε σχέση με την τιμή. Ως επιχειρηματίες του σήμερα και του μέλλοντος, οφείλετε να επενδύετε συστηματικά και διαχρονικά στην οικοδόμηση του καλού ονόματος και της φήμης σας στην αγορά. Το ζητούμενο για εσάς είναι η συνολική ικανοποίηση των πελατών, στοχεύοντας σε μια μονιμότερη σχέση μαζί τους. Εμπειρίες ως παράδειγμα σε εξυπηρέτηση πελατών. Μια σπουδάστρια που σπούδαζε στη σχολή μας αγγλικά, είχε έρθει συστημένη από την αδερφή της, η οποία εργαζόταν ως γραμματέας σε ένα άλλο φροντιστήριο ξένων γλωσσών, που βρισκόταν σε κοντινή μας περιοχή. Είναι πολύ μεγάλη η δυσφήμιση όταν υπάλληλος μιας επιχείρησης συστήσει σε συγγενικό του πρόσωπο να προτιμήσει ανταγωνιστή της επιχείρησης που εργάζεται. Είναι αυτονόητο ότι ένας εργαζόμενος γνωρίζει τα θέματα της επιχείρησης από μέσα, για την ποιότητα, αξιοπιστία κλπ. Είναι γνωστό ότι ένας ικανοποιημένος πελάτης θα εγκομιάσει την επιχείρηση σε λίγους ανθρώπους, ενώ ένας δυσαρεστημένος θα μεταφέρει τις αρνητικές του εντυπώσεις σε έναν μεγάλο αριθμό ανθρώπων. Υποστήριξη πελατών μετά την πώληση. After sale support. Ο πελάτης πρέπει να νιώθει ασφάλεια ότι θα εξυπηρετηθεί και μετά την πώληση. Έτσι θα μείνει πιστός και θα αγοράσει ξανά από την επιχείρηση. Εννοείται ότι πρέπει να γίνεται δωρεάν η υποστήριξη μετά την πώληση. Αν δεν λειτουργείτε κατά αυτόν τον τρόπο, θα θεωρηθείτε ότι κάνετε καιροσκοπισμό, ο οποίος έχει μεγάλο κόστος. Δεν χρειάζεται να πάθετε για να μάθετε. Εμπειρίες ως παραδείγματα υποστήριξης πελατών μετά την πώληση. 1. Αγόρασα ένα πληκτρολόγιο από επιχείρηση e-shop με τις οδηγίες της επιχείρησης και μετά διαπιστώθηκε ότι δεν ανταποκρίνονταν στο κομπιούτερ μου. Όταν ζήτησα να μου το αντικαταστήσουν, μου είπαν ότι πρέπει να πληρώσω τα μεταφορικά της επιστροφής με το courier. Βεβαίως δεν αγόρασα ξανά κάτι από την ίδια επιχείρηση. Με έχασε σαν πελάτη. 2. Αγόρασα μια κάμερα που συνδέεται με κομπιούτερ από επιχείρηση e-shop μετά από οδηγίες της για να παρακολουθώ online διαδικτυακά διάφορα θέματα. Όταν έγινε η τοποθέτηση στον υπολογιστή μου, η κάμερα δεν συνδεόταν. Η επιχείρηση αυτή, μετά από συζήτηση, αντικατέστησε την κάμερα πρόθυμα χωρίς να με χρεώσει μεταφορικά. Μετά από αυτό, συνεχίζω να αγοράζω συχνά από αυτή την επιχείρηση. Παράπονα πελατών. Έχει υπολογιστεί ότι πολύ λίγοι από τους μη ικανοποιημένους πελάτες αναφέρουν τη δυσαρέσκειά τους στην επιχείρηση. Οι άλλοι αποχωρούν χωρίς να πούνε κάτι και δεν συνεργάζονται ξανά.
Οι πελάτες που διαμαρτύρονται σας υποδεικνύουν ανεπάρκειες που διαφορετικά ίσως θα τις παραβλέπατε και κατά συνέπεια δεν θα τις διορθώνατε. Επομένως, πρέπει να διευκολύνετε την αποκάλυψη και την έκφραση των παραπώνων. Είναι ωφέλιμο να προσπαθείτε να εντοπίζετε και τις δυσαρέσκειες που δεν εκδηλώθηκαν. Δώστε πάντα στον πελάτη να καταλάβει ότι το παράπονό του το λαμβάνετε υπόψη στα σοβαρά και ότι το διερευνάτε με ειλικρίνεια. Μπορεί να ενεργεί με εντελώς καλή πρόθεση. Όταν έκανε ένα λάθος η επιχείρησή σας και το αντιλαμβάνεστε, να το αποκαλύψετε πρώτοι στον πελάτη, προτού σας το πει εκείνος. Η ανακάλυψη του λάθους σας από εκείνον θα μεγαλοποιήσει την προβληματική κατάσταση. Τι να πράξετε όταν ο πελάτης είναι θυμωμένος? Σπάνια οι πελάτες βρίσκονται σε ψυχολογική ηρεμία όταν εκφράζουν παράπονα. Μερικοί είναι υπερευαίσθητοι στις ερωτήσεις σας και με συμπεριφορά συνήθως όχι και τόσο ευγενική. Έχετε να κάνετε με δυσάρεστα αισθήματα του πελάτη. Κρατήστε την ψυχραιμία σας. Επεξηγήστε πρώτα αυτά που μπορείτε να πράξετε για την επίλυση του προβλήματος και μην απαντήσετε άμεσα και αυθόρμητα με το «όχι δεν γίνεται» ή «δεν είναι έτσι αφού δεν μας συνέβη ποτέ άλλη φορά». Όταν θα είναι λογικό και απαραίτητο να απορρίψετε κάποια απέτηση, δώστε στον πελάτη σωστές και ολοκληρωμένες εξηγήσεις και κυρίως δώστε τις με προσοχή και λεπτότητα και μη δίνετε ασαφείς ή ανειλικρινείς εγγυήσεις. Επίσης, χρειάζεται μεγαλύτερη προσοχή στα παράπονα που έχουν σχέση με το κύρος του πελάτη. Να επικοινωνείτε με τον πελάτη μετά από την επίλυση του θέματός του για να διαπιστώνετε την ικανοποίησή του. Εμπειρίες ως παράδειγμα σε εξυπηρέτηση πελατών. Α. Στην οδοντιατρική εταιρεία GA που συνεργάστηκε η εταιρεία μου Σύμβουλη Επιχειρήσεων, επέστρεψε ένας ασθενής πελάτης αναστατωμένος, λέγοντας ότι το CD που του έδωσαν για τα δόντια του δεν ανοίγει και ο προσωπικός του γιατρός δεν μπορεί να το μελετήσει. Του έδωσαν την απάντηση «Αδύνατο να μην ανοίγει, δεν μας συνέβη ποτέ κάτι τέτοιο». Ο ασθενής πελάτης νευρίασε πολύ, μίλησε άσχημα, είπε ότι ο γιατρός του ξέρει από κομπιούτερ κλπ. Αισθάνθηκε ότι μείωσαν τον προσωπικό του γιατρό που αυτός τον έχει σε μεγάλη εκτίμηση. Όταν εξετάστηκε το θέμα, διαπιστώθηκε ότι το CD είχε ένα γρατζούνισμα, γι' αυτό δεν έπαιζε. Για να αποφεύγανε τη σύγκρουση, το καλύτερο ήταν να του απαντούσαν «να εξετάσουμε το θέμα για να δούμε τι συμβαίνει». Β. Σε επιχείρηση ενδυμάτων που συνεργάστηκα με την εταιρεία μου Σύμβουλη Επιχειρήσεων, ένας πελάτης τηλεφώνησε. «Καλημέρα. Σας τηλεφωνώ να με ενημερώσετε για την παραγγελία που έκανα, γιατί περιμένω πολύ καιρό. Δεν την έλαβα ακόμη». Υπάλληλος. «Δεν είμαι εγώ ο υπεύθυνος για αυτό το θέμα. Τηλεφωνήστε στο τηλέφωνο 210-99». Ακολούθησαν παράπονα, σύγχυση κλπ. Ο υπάλληλος δεν έδειξε ότι η εταιρεία και αυτός έχουν ενιαία υπόσταση, όπως ήταν υποχρεωμένος να πράξει. Εμπειρίες σε εξυπηρέτηση πελατών ως παράδειγμα. Βαθμός σπουδαστή. Στην εκπαιδευτική μου επιχείρηση θεσπίσαμε τον όρο να μην δεχόμαστε ενήλικους σπουδαστές να παρακολουθούν μόνο μία τάξη, αλλά πρέπει να εγγράφονταν για 3 τάξεις, για να μαθαίνουν τα αγγλικά μέχρι ενός καλού σημείου. 2 άτομα που ήταν τραπεζικοί υπάλληλοι δεν επιθυμούσαν να εγγραφούν για 3 τάξεις και έλεγαν ότι θα πήγαιναν σε ανταγωνιστές μας που δέχονταν να παρακολουθήσουν μία τάξη μόνο. Ζητήσαμε να αναφέρουν τον όρο μας στον υπεύθυνο εκπαίδευσης της τράπεζάς τους, ότι αυτή είναι η οργάνωσή μας και ότι το κάνουμε αυτό επειδή με τις 3 τάξεις που θα παρακολουθήσουν θα μάθουν σε καλύτερο βαθμό τα αγγλικά και αφετέρου, αφού θα μάθουν καλά από τη σχολή μας την ξένη γλώσσα, θα το διαδώσουν. Έτσι θα είμαστε και οι δύο ωφελημένοι. Μετά από λίγες μέρες μας επισκέφθηκαν οι τραπεζικοί υπάλληλοι και μας πληροφόρησαν ότι ο υπεύθυνος της εκπαίδευσης της τράπεζας δέχθηκε τον όρο μας για δέσμευση σπουδών 3 τάξεων και ξεκίνησαν σε εμάς να σπουδάζουν την αγγλική γλώσσα. Η Εθνική Τράπεζα όμως θα πλήρωνε τα δίδακτρα των υπαλλήλων της μόνο στην περίπτωση που θα είχαν επίδοση, τουλάχιστον με βαθμό 17 στο τέλος κάθε τάξης. Ένας από αυτούς, όταν ολοκλήρωσε μια τάξη, ζήτησε να τον εξυπηρετήσουμε σε ένα θέμα που πίστευε ότι είναι πολύ απλό για μας. Είπε ότι τελείωσε την 3η τάξη των Αγγλικών και ενώ πήρε βαθμό 16, μας παρακάλεσε να τον ανεβάσουμε στο 17 για να μην επιβαρυνθεί αυτό στα χρήματα.
Η τράπεζα όμως θα πλήρωνε τα δίδακτρα των υπαλλήλων της μόνο στην περίπτωση που θα είχαν επίδοση τουλάχιστον με βαθμό 17 στο τέλος κάθε τάξης. Του απαντήσαμε ότι δεν θα του αυξήσουμε το βαθμό, αλλά θα του δώσουμε μια λύση για να μην επιβαρυνθεί τα δίδακτρα. Έδωσε ξανά εξετάσεις με προετοιμασία και εμείς του κάναμε μερικά δωρεάν επαναληπτικά ιδιαίτερα μαθήματα, κατά τα οποία βιντεοσκοπήσαμε αυτόν και τον καθηγητή. Είδε τα βίντεο αυτά όσες φορές του χρειαζόταν για να εμπεδώσει την ύλη πολύ καλά. Σε λίγο χρόνο, ο σπουδαστής ήρθε και έδωσε εξετάσεις. Η επιτήρηση ήταν αυστηρή. Έγραψε πολύ καλά και πήρε βαθμό 17,5. Αργότερα, χαρούμενος μας ευχαρίστησε που δώσαμε λύση. Τα δίδακτρά του τα κατέβαλε η τράπεζα. Επισημάνσεις. Πρώτη. Αν σας ζητήσει ένας πελάτης κάτι παράτυπο, μη δεχτείτε να το κάνετε, για δήθεν καλή εξυπηρέτηση. Όμως πρέπει να σκεφτείτε κάποιον αξιοπρεπή τρόπο, ώστε ο πελάτης να εξυπηρετηθεί. Μπορεί να σας κοστίσει λίγο, όμως ανεβαίνει το κύρος σας, από το οποίο θα έχετε να ωφεληθείτε περισσότερα. Δεύτερη, να ξέρετε πως αν η ποιοτική εξυπηρέτηση είναι στόχος της επιχείρησής σας, τότε τα κέρδη σας θα είναι περισσότερα, ενώ αν ο στόχος σας είναι μόνο τα κέρδη και την ποιοτική εξυπηρέτηση τη θεωρείτε ένα επιπλέον κόστος, τότε μοιραία τα κέρδη σας θα οδηγηθούν σε συρρίκνωση. Τρίτη, να δίνετε μεγάλη προσοχή στο κύρος κάθε πελάτη σας και γενικώς σε κάθε συνομιλητή σας. Παραδείγματος χάριν, μη δείχνετε ενώπιον του πως αμφιβάλλετε ότι λέει αλήθειες, ότι είναι τίμιος, ότι είναι ικανός κλπ. Είναι λόγος σημαντικός να απομακρυνθεί από την επιχείρησή σας.